Χριστός Ανέστη και χρόνια πολλά από εμένα και όλους τους συνεργάτες του Ινστιτούτου Καποδίστριας. Κυρίες και κύριοι δήμαρχοι, περιφερειάρχες, γενικοί εκτελεστικοί γραμματείς, στελέχοι της αυτοδιοίκησης, σας στέλνουμε μαζί με τις ευχές μας και την πρότασή μας για συνεργασία για την ίδρυση και λειτουργία, για την υποστήριξη της μονάδας εσωτερικού ελέγχου του δικού σας οργανισμού τοπικής αυτοδιοίκησης. Τα στελέχη του Ινστιτούτου Καποδίστριας είναι εξειδικευμένα με μεταπτυχιακές και διδακτορικές σπουδές στον εσωτερικό έλεγχο, μέλη των μητρώων τόσο του Υπουργείου Οικονομικών, όσο και του Σώματος Ορκωτών Ελεγκτών Λογιστών, τόσο του Μητρώου του ΣΕΑΔ, όσο και του Γενικού Λογιστηρίου του Κράτους και του Ελεγκτικού Συνεδρίου. Είμαστε έτοιμοι να σας υποστηρίξουμε σε αυτή την πολύ μεγάλη ανάγκη για το δικό σας Δήμο, για τη δική σας περιφέρεια. Και πάλι Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά, με υγεία και επιτυχίες.